Αυτός είναι ο τόπος μου. Εδώ είναι οι ρίζες μου. Και από τα 18 μου μια σκέψη στριφογύριζε μέσα στο νου. Να φεύγεις, Πέτρο. Να κυνηγάς τη γνώση. Όσο πιο μακριά μπορείς να φτάνεις. Από τα χρόνια σου να σκέφτεσαι πιο πέρα. Να φτάνεις εκεί που ο χρόνος θα σου δείξει τα συστατικά. Το κριθάρι, τους λυκίσκους, τη μαγιά. Να μάθεις από χέρι πρώτο. Και όταν κατέχεις πια τη γνώση, να γυρνάς. You have arrived at your destination. Το ασίγαστο πάθος μου και το άπαυστο μεράκι μου εζυμώθηκαν με τα εκλεκτής ποιότητος αγνά υλικά και γέννησαν τον ελληνικό υγρό αρτό. Μπύρα Μάμος εζυμώθηκε με πάθος.